Στέγης Γραμμάτων και Τεχνών Πάφου, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών του Πολιτιστικού Σωματείου Αριστοκύπριου Λεμεσού, θα ήθελα να απευθύνω αρχικά τους εκάρδιους χαιρετισμούς όλων και να συγχαρούμε θερμά τόσο τον αξιότιμο Δήμαρχο Πάφου, κ. Φέδωνα Φέδωνος, για την αξιοθαύμαστη αποτελεσματικότητα του κοινωνικού έργου που επιτελεί, όσο και τη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών της Πάφου για τις πλούσιες και ποιοτικές πολιτιστικές εκδηλώσεις που διοργανώνει, με ευαισθησία και ζήλο, συμβάλλοντας έτσι στην ενίσχυση του σύγχρονου τοπικού πολιτισμού. Αξιότιμοι κύριε Δήμαρχε, έχετε τις εγκάρδιες ευχαριστίες της Επιτροπής και των μελών μας για την τιμή που μας κάνατε να θέσετε υπό την αιγίδα σας την παρουσίαση αυτού του νέου αξιόλογου έργου, στο οποίο η δημιουργός έδωσε τον τίτλο «Σουφί Κοκό», το χαϊδευτικό παρατσούκλι με το οποίο προσφωνούσε το μικρό της εγγονό η Κλέρη. Μια συγκινητική ιστορία αγάπης, μια ιστορία πολιτικών διωγμών, δοσμένη αριστοτεχνικά, μέσα από την ευαίσθητη καλλιτεχνική ματιά της Ειρήνης Χειράτου, με έναν τρόπο πρωτότυπο. Ένα έργο εξίσου συγκινητικό και ακραίο, όσο και η ανθρώπινη ιστορία της Κλέρης Πίνιου Σαρατσίνη. Μια παράσταση πραγματικά αφοπλιστική σε όλα τα επίπεδα. Δημιουργικά, σκηνοθετικά, ερμηνευτικά. Γι' αυτό και αισθάνομαι τυχερή που είχα την τιμή και την ευκαιρία να παρακολουθήσω την πρεμιέρα του έργου στο Δημοτικό Κινηματοθέατρο Γιάννης Ρίτσος, του Δήμου Αγίας Βαρβάρας Αττικής, τον περασμένο Ιανουάριο, εκπροσωπώντας το πολιτιστικό μας σωματείο. Το θέατρο, από τα αρχαία χρόνια μέχρι και σήμερα, αποτελεί ένα ιδιαίτερο χώρο καλλιτεχνικής έκφρασης και δημιουργίας με αυξημένες απαιτήσεις. Και όταν το ιδανικό τηρεί υψηλές προδιαγραφές σεβασμού προς το κοινό του, τότε αγγίζει και πλάθει θετικά κάθε ανθρώπινη ψυχή. Πλάθει συνειδήσεις. Η Ειρήνη Χειράτου, με αυτόνομη παρουσία στο επίπεδο του σύγχρονου θεατρικού γίγνεσθε και με ολοένα περισσότερο διονγκούμενο ρόλο στη διαμόρφωση αξιών ενηλίκων και ανηλίκων, μουσικός παιδαγωγός και εκπαιδευτικός για πάνω από 30 συναπτά έτη στο Ελληνικό Δημόσιο Σχολείο, δεν αφομοιώθηκε ποτέ από το σύστημα ή τη ρουτίνα μιας καθημερινότητας πεζής. Τουναντίον, έχει συνεισφέρει τα μέγιστα στα παιδιά με αγάπη και σεβασμό, εντάσσοντας τα σε επαγγελματικές μουσικοθεατρικές παραστάσεις δικές της, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο, σκορπίζοντας γύρω τους, απλόχερα, μια μαγική αστερόσκονη που τα σημερινά παιδιά τη χρειάζονται όσο ποτέ άλλοτε. Με αυτόν ακριβώς το σεβασμό η Ειρήνη Χειράτου αντιμετωπίζει πάντα ως δημιουργός και το ενήλικο κοινό της. Μέσα από μια πορεία αξιοθαύμαστη, μας υπενθυμίζει κάθε φορά με συνέπεια το σημαντικό ρόλο που θα πρέπει να διαδραματίζει ένας μουσικός, συγγραφέας, ερμηνευτής, ένας αυθεντικός καλλιτέχνης επί σκηνής, ένας συνειδητοποιημένος και ευαίσθητος σε αξίες άνθρωπος. Η Ειρήνη Χειράτου, μέσα από τη δημιουργική πορεία της, στεκόταν πάντα απέναντι σε κάθε άδικο και στέκεται ακόμα, εξού και το νέο της έργο «Σουφί Κοκό». Γι' αυτό και ευχαριστούμε εκ βαθέω τον αξιότιμο Δήμαρχο Πάφου, κ. Φέδωνα Φέδωνος, για την ουσιαστική στήριξή του και την ευγενική παραχώρηση του Μαρκηδίου Δημοτικού Θεάτρου, γιατί έδωσε έτσι για νεόδωρα την ευκαιρία σε μια νέα δημιουργία στον Σουφί Κοκό να ταξιδέψει και στην Κύπρο. Θερμές ευχαριστίες και στην εξ αρχής συγκινητική υποστηρικτική θέση του πολύ αγαπητού και ξεχωριστού Προέδρου της Στέγης Γραμμάτων και Τεχνών Πάφου, Δόκτωρα Στέλιου Σοφόκλη, ο οποίος δίνει πάντα φτερά στη σύγχρονη πνευματική δημιουργία, ώστε πετώντας να πλάθει συνειδήσεις. Ευτυχή συγκυρία για το Πολιτιστικό Σωματείο Λεμεσού Αριστοκύπριο, αυτή η πρώτη δημιουργική γνωριμία και συνεργασία μας. Μεγάλη μας τιμή. Και επειδή στους μετριοπαθείς για την τέχνη καιρούς που ζούμε, ο πολιτισμός υποφέρει, θα ήθελα επίσης να εκφράσω τις ειλικρινέστερες ευχαριστίες όλων μας προς τους ευαισθητοποιημένους φίλους του πολιτισμού και χορηγούς της απόψινής μας διοργάνωσης, την εταιρεία Island Oil, Peters Gallery, το Σύνδεσμο Επιστημόνων των Επιστημίων Ιταλίας ΣΕΠΗ, τον υποστηρικτή φιλοξενίας Pefco City Hotel, τους χορηγούς μας στο κομμάτι της επικοινωνίας, εφημερίδα Δεσμεύτος της Πάφου και Άστρα 92.8 FM και εφημερίδα Χαραυγή.
αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Στέγης Γραμμάτων και Τεχνών Πάφου και αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, ευχόμαστε καλή δημιουργική συνέχεια στο αξιόλογο έργο σας και καλή επιτυχία στους εξαίρετους συντελεστές της παράστασης, τον Γιάννη Θωμόπουλο, τη Μαριάννα Γέκα, Σπύρο Κωστή, Σόλη Μπαρκή, Δήμο Πολυμέρη και Ειρήνη Χειράτου, που απόψε θα μας ταξιδέψουν στον όμορφο κόσμο της Κλέρης Πίνιου Σαρατσίνη. Καλή θέαση και σας ευχαριστώ για την γενική προσοχή σας. Έξω οι δρόμοι της υπόσχονταν πολλά. Πεισμωτικά, ειδονικά. Ναι, Γιάννη. Εκστάσεις και εντάσεις. Το ίδιο και εκείνος ο ουρανός ο ξάστερος, που κατηφόρησε μετά. Σε μια πατρίδα σύγχρονη. Και με τα δάκρυα τα λιτά μιας νυχτιάς αγέρας της, νάνι και νάνι, και με τη λάμψη την τραχιά μιας νίκης απροσπέραστης. Φτάνει και φτάνει. Με μια κορδέλα κόκκινη και έτοιμη. Για μια πορεία έντιμη, στο φως, αποκοιμηθήκε. Σαν μια θνητή ανέτοιμη, σαν μια θεά πανέτοιμη για τη σοφή τη μάχη που έπρεπε να δώσει τον κόσμο για να σώσει. Κούνια η μπέλα και μια όμορφη κορδέλα να ανεμίζει μες στη νύχτα. Κόψε τα μαλλιά σου, η λίστα. Χαμογέλα αδερφούλα, σαν αθώα ταραντούλα. Χαμογέλα μες στη νύχτα. Βάψε τα πατζούρια η κλίστα, βάψε τα μαλλιά και λίστα. Γεννήθηκα σε βάρκα.
το φως να μη σου λείψει, να μη θυμάσαι βασάνα, ανάσαινε σαν έθνος, σαν καύσωνα σαν ασένα, με το βαρύ σου πένθος και ένα σπουγίτη στοργικό που σήκωσε με αγάπη, στο άσπρο φως αντίκρισε τη σκότεινη ζυγάτη. Έψαχνε βλέμμα φιλικό κι όλο αυτό ήταν κάτι, δεν ήταν θέμα εθνικό, μα γύρευε αγάπη. Πάλεψαν η πόρτα να προτύξει, όμως κανείς δεν μίλησε, το πέτος ανοιχτούσε κι ούτε καρδιά σου σκύλησε που η νύχια γελούσε. Σαν αγγέλους ανάσανες, μια ανατρείς αιώνες, τους φόβους σου παράσανες κι άδοχες μου μόνες, και πέταξες τα σάβανα. Με χώρισες σαν έθνος, να μη θυμάσαι βάσανα, το βαρύ σου τέλος. Δώδεκα αστέρια στοργικά μας κοίταζαν αγάπη, δεν ήξεραν αφέντικα, μετρούσαν τα λάθη. Να που κανείς δεν μίλησε, ποιος φταίει για τα λάθη, πατρίδα που φαλήρισε. Σπουργίτη που ξεψύχησε σε ένα μικρό καλάθι, πατρίδα που φαλήρισες, ποιος φταίει για τα λάθη. Στη Μακεδονία, ιδιαίτερα το Κουκουέ, κατάφερε μέσω του ΕΑΜ και του ΕΛΑΣ, με ομάδες όπως αυτές που οργάνωνε ο πατέρας της Κλέρης, να σχηματίσει τη μεγαλύτερη και πιο μαζική αντιστασιακή οργάνωση στην Ελλάδα, το καπετάνιο τον Άρη Βενιδιώτη. Ένα απαλό αεράκι θα φυσήξει, θα βογγίξει. Έλα, βάλε ένα χειράκι και η άνοιξη χαρά θα του βαφτίσει. Κούνια μπέλα, κούνια η μπέλα, κούνια που σας κούναγε, σιγοτραγουδούσα. Σικμαντήλι κούναγε στα άστρα και τραγούδαγε και κρυφογελούσε. Μυστικά θα της χαρίσει μια κόκκινη κορδέλα, το λαμπέλι, το λαγάλα, στέλνει η ζωή σινιάλα. Γεννήθηκα σε βάρκα και ο πρώτος μου ήχος δεν είδα κάποιο κλάμα παιδικό, μα ένα γελάκι 38 και έτσι ρηχτό. Φανταχτερό. Σαν το δικό σου δηλαδή, Σοφή Κοκό.
ή όπως τα φώτα της ζωής της φαντεζή. Σκάσε, μωρή, μην το χαλάς. Είναι παιδί. Μα εκεί είδες η ελπίδα. Απ' την κοιλιά της μάνας μου τους είδα. Δεν είναι παίξει ο θάνατος. Δεν είναι παίξει ο θάνατος. Μα εγώ θα γεννηθώ. Τι ζωή θέλεις να ζήσεις?
πουτάνα. Την κάστρωσε άλλος άντρας κι όσο θέλεις τώρα σφύρα. Ρε, ποτέ δεν ήσουν άντρας. Σάχαρο καμένη μάνα, ζωή σου θα τη ζήσεις. Η γυναίκα σου πουτάνα. Σάχαρο καμένη χείρα, έφτασε η ώρα σου να σβήσεις. Έφτασε η ώρα σου να σβήσεις. Σε λαβή, ως ελαβίτα, ως πιστάρι στην προβλήτα, ως κουφάρι, κουκουνάρα, με την άκρη σου φάρα. Μα δεν μπορούσα τίποτα να κάνω για να βγω. Μια ζυμαρένια κλειδαριό αφαλός της και η κοιλιά της να ανεβοκατεβαίνει πίσω και μπρος. Να ψάχνω μια πόρτα, μα πόρτα πουθενά, μόνο ουρανός. Και η βάρκα να αρμενίζει και να ελπίζει στο καλό. Η βάρκα να αρμενίζει και να ελπίζει στο καλό. Τι να σου είναι σφίξιμο. Ή μήπως ήταν τρέξιμο. Και τότε η πόρτα άνοιξε και ένας άντρας άγνωστος που μου χαμογελούσε με σήκωσε στο φως ψηλά και η νύχτα να κατρακυλά στα ξαφνιασμένα μάτια μου. Γρίφος των αστεριών η λάμψη, τα καταφέραμε γυναίκα. Μαγιό, να χαίρεσαι την αδελφούλα σου, είπε με φωνή στεντόρια ο άντρας εκείνος, ο άγνωστος και υδρογόνου μόρια. Ή μήπως ήταν σύννεφα. Όλα κρυφτήκαν με μιας, πίσω από κάτι πέφκα και απόκρινα βουνά. Και όπως η βάρκα, φρεγάτα κλάσεις προχωρούσε, ένα πρόθυμο βυζί που μου χαμογελούσε, ταράχτηκε, τραντάχτηκε, μια άβυσσος ή ένας παράδεισος, από έλανα πανύψητα, κύλησε προς το μέρος μας. Και ένα χτιστό καμπαναριό, έστω και τώρα σοβαρό, σαν μια λεπτή κουτσί, μαριό, και μας κοιτούσε με
βάρκα, ανέβηκε κάποια σκαλιά. Πλησίασε ένα παπά με μια θεόρατη κοιλιά που έμοιαζε με κύκλους. Κάτι είπανε ξυφυριστά. Το κτήνος, μουρμούρισε αλόκοτα, μα έπειτα συνέχισαν οι δυο τους σε άπεισα συριστικά. Στο Άγιο Όρος δεν δεχόμαστε γυναίκες. Α, και τα παιδιά. Σουτού και ξουτ. Και άντε γεια. Γεια και χαρά σας τέκνα μου και στην ευχή της Παναγιάς. Άκουσα πάλι παθιαστός και σκότωσε ο αναστεναγμός. Α, και η βάρκα πρόσωπο ταχώς για γερισσό. Γέμισε ο κόσμος με κακός. Ακούστηκε να λέει το γελαστό και πρόθυμο φυσί μου. Κι εγώ η λιγωμένη που δεν αμπάλιαζα Χριστό από Χριστό. Αρκέστηκα στον κόσμο του και στο σπουδαίο νόμο. Μα και στη θέα ενός Πανάγιου και εξάστερου ουρανού. Α, και εξάστερο, πεντάστερο, ενός καθάριου ουρανού που έμοιαζε με γήμο φωτισμένη. Αργότερα μου είπαν πως ήταν Απρίλες. Γέμισε ο κόσμος με κακούς παπάδες. Παπάδες ή στρατηγούς. Μα ευτυχώς μέσα στα πολλά χαρμάνια βρίσκεις κόσμο καθαρό και γελαστά λιμάνια. Η γέννηση της Κλέρης έγινε υπό περιπετειώδεις συνθήκες, γιατί ο πατέρας της που ήταν κομμουνιστής και πολύ ενεργός στον εμφύλιο πόλεμο ήταν συνεχώς καταζητούμενος και καταδιωγμένος. Μετά από εντολή του Κουκουέ πάει στο Άγιο Όρος να πολεμήσει για να τον προστατεύσει. Και στην ευχή της Παναγιάς και άντε γεια. Και ευλογητός, Κύριε, γονείς ιερωμένοι, χοντροευλογημένοι. Σπροχτήκαν, στριμωχτήκανε. Σωθήκανε. Κάθε σημάδι και απειλή. Σουφικοκό, παλεύω. Σουφικοκό, παλεύω για ένα κόκκινο σημάδι. Γελαστό. Σφυρίζεις σε σφραγιστή γραμμούλα των χιλιών μιας όμορφης Ιόνης. Γνωρίζεις πόσο σε αγαπώ. Όταν θλιμμένος θα είσαι πάντα να τη θυμάσαι. Δεν χάνομαι τη γης η γελαστή, μα ούτε και τα κρυσμένη. Το γέλιο είναι απάνθισμα των εκλεκτών, γιατί είναι βαφτισμένη στην κολυμβήθρα των γενναίων της ζωής, της οικουμένης, όλης. Κάθε σημάδι και απειλή, κάθε σημάδι.
καλά, με τον παππού σου δηλαδή, πως θα αγκαλιαστούμε, θα αγαπηθούμε μια για πάντα. Και μη ρωτήσεις το γιατί. Ίσως γιατί ελπίζαμε και οι δυο σε μια εποχή Τζακλάντα, με σιδερένια φτέρνα. Ίσως γιατί ποντάραμε σε μια σοφή λατέρνα, σε κάποια όνειρα άβρεχτα, μεταξύ ουρανού και γης, μεταξύ Ρώμης και Αττικής. Τόσο απλά. Πετάξαμε οι δυο μας, σου το πω, σε σύνορα άφριστα, που μόνο οι δίκαιοι δεν γνωρίζουν. Μα είχαμε τότε την υγειά μας. Ψιλοκαμένη η γενιά μας θα μου πεις. Μα οι νέοι ξέρουν μόνο τα δικά τους. Και η νόνα και ο νόνο, λατρεμένοι μου κοκό, τότε ήσαν και οι δύο νέοι. Με τον Άντζελο Σαρατσίνη έγινε υπό ομαλές συνθήκες το 1969 στην Ιταλία. Και επειδή το Βατικάνο είχε πάντα καλές σχέσεις με το κουκουέ, παρόντες ήσαν μεταξύ πολλών φίλων και συντρόφων ο δημοσιογράφος Γιώργος Γάτος, η ηθοποιός και αγωνίστρια της αριστεράς Αλέκα Παϊτζή, ο αγωνιστής Ορέστης Κολοζόφ, ηγετικός τέλεχος και στη συνέχεια βουλευτής του ΚΚΕ, όλοι οι σύντροφοι και φίλοι που έλαβαν μέρος στον αντιδικτατορικό αγώνα κατά των συνταγματαρχών. Ρώμη, Αθήνα, 1967. 1967. Στο θέατρο Ανδριάνου. Σκοπού σε χάρω. 4 μέρες μετά από το πραξικόπημα στην Ελλάδα, στο θέατρο Ανδριάνο. Το Ιταλικό Σοσιαλιστικό Κόμμα διοργάνωσε εκδήλωση διαμαρτυρίας για τη λήξη του πολέμου στο Βιετνάμ. Η εκδήλωση ήταν αφιερωμένη στην ειρήνη και στη δημοκρατία. Η αδερφή της Κλέρης Μαρία συλλαμβάνεται και οδηγείται στις φυλακές της Γιάρου. Αρρωσταίνει βαριά. Κάποιος στρατιωτικός γιατρός καταφθάνει στη Γιάρο. Μια λεπτοκαμωμένη κοπέλα καταφέρνει μετά από επίμονες προσπάθειες να σώσει την αδερφή της. Μα προσοχή! Τι σημαίνει? Δεν βλέπεις. Τι? Για δες. Βόμβες πακετάρι. Η λεπτοκαμωμένη κοπέλα ήταν η Κλέρ Πίνιο, δευτεροετής φοιτήτρια της αρχιτεκτονικής και γραμματέας της Φοιτητικής Ομοσπονδίας. Η αδερφή της Κλέρης Μαρία έκατσε εκεί στη Γιάρο για μια άδικη ποινή, 1 χρόνο ολόκληρο. Η Κλέρη Πίνιο ανεβαίνει στο βήμα. Η Κλέρη Πίνιο ξεκινά να μιλά. Ένας λόγος καταδυστικός, κατά της φούλας, κατά των συλλήψεων. Χάρη στον καλό στρατιωτικό γιατρό, η αδερφή της Κλέρης Μαρία αποφυλακίζεται με ένα πιστοποιητικό που δηλώνει την κακή κατάσταση της υγείας της. Το θέατρο κατάμεσα καλούς πολίτες, πολιτικούς και αντιπροσώπους όλων των αριστερών και δημοκρατικών κομμάτων της χώρας. Η λεπτοκαμωμένη κοπέλα κάνει έκκληση στον τότε Ιταλό πρόεδρο της Δημοκρατίας, Τζουζέπε Σάραγκατ, και προς το κοινοβούλιο να προστατεύσουν τους Έλληνες φοιτητές και να εγγυηθούν την παραμονή τους στη χώρα. Στο τέλος της ομιλίας, όλοι όρθιοι χειροκροτούν την πρώτη Ελληνίδα φοιτήτρια που τόλμησε να μιλήσει κατά της Χούντας και μάλιστα 4 μέρες μόλις μετά το πραξικόπημα. Ένας από τους κρατούμενους που έκτισαν τις φυλακές της Γιάρου ήταν ο πατέρας των 2 κοριτσιών. Αέρα, αέρα,
Αέρα, αέρα, αέρα, καταπέρα. Παιδί δίχως μητέρα, παιδί δίχως πατέρα. Γύρω του χόρευαν σκιές, σκιές. Στα παρόμενα μνήματα θεριεύουνε σκιές. Θεριεύανε τα κύματα σύλληψης. Κύματα. Θεριεύανε τα κύματα σκιές. Στα μνήματα. Και όλα αυτά σκιές. Και όλα αυτά σαν αυτά σκιές. Σκιές. Αόρατα αγκάθια. Το πρώτο πλήγμα στους σκοτικούς το έδωσαν οι φοιτητές του Πολυτεχνείου της Αθήνας το Νοέμβριο του 1973. Αόρατα αγκάθια βυζακώνουνε στις πράξεις τους που ζέχνουνε. Τελικά ξέσπασε η άγρια καταστολή των συνταγματαρχών με την επίθεση των τεθωρακισμένων και τη δολοφονία 24 νέων. Το σύνθημα των σπουδαστών. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Το νου σας στα καλά παιδιά. Το νου σας στα κακά παιδιά. Μια πόλη δημοκράτησα η πατρίδα. Δεν είμαι τρομοκράτησα, όμως εγώ τους είδα. Αγκάθια βυζακώνουνε, αγκάθια βυζακώνουνε μέχρι και του Άδη τα στενά. Κάποτε όμως ζούσες, θα ζεις παντοτινά. Τα σφραγισμένα χίλια των παιδιών πονάνε. Λαμπρακίδες αγωνίστες σε προσκαλούν, σε προκαλούν και πάνε να κάνεις τα συνθήματα, αλήθειες που πονάνε. Νυχτά τα συναισθήματα, μια δέσποτη εξόρμηση, η τυχερή εξόριστη, η άριστη και αχώριστη, η άριστη πασταρδί, Πάσταρδι να σήκω φαντών. Ρουφιάνι, Ρουφιάνι να θεροκόπουν φασίστες, φασίστες να σφυροκόπουν τα βασανά ενός λαού, τα βασανά. Μα φτάνει, φτάνει, το στυλ σας δεν μου κάνει. Δεν σου κάνει. Φίλοι κουκουλοφόροι με μια σαπίλα βιονική στα μάτια να κυνηγούν αναρχικούς. Η νύχτα πάλι ζώρικη για τους μεσαίους και φτωχούς να κυνηγούν αναρχικούς. Λυπάμαι. Λυπάσαι. Κοιμάμαι. Λυπάμαι και κοιμάμαι. Να πάνε στα κομμάτια βρώμικοι ψηφοφόροι, φόροι και φάτε ψάρια μάτια. Να πάνε. Να πάνε. Να πάτε στα κομμάτια. Χαχαχαχα. Χαχαχαχα.
21 Απριλίου. 1963. Παλεύω για ένα κόκκινο σημάδι γελαστό. Ο αγωνιστής της Αντίστασης και αργότερα βουλευτής της ενιαίας Δημοκρατικής Αριστεράς Γρηγόρης Λαμπράκης, προστατευόμενος από τη βουλευτική του ασυλία, πραγματοποιεί πορεία από το Μαραθώνα στην Αθήνα. Μόνος μου και σχαθώ. Κρατώντας ένα μικρό πανό με το σύμβολο της ειρήνης, αμέσως λίγο μετά συλλαμβάνεται από την αστυνομία. Παλεύω για ένα κόκκινο σημάδι γελαστό, σαν φραγιστά χυλάκια της Ιώνης. Παλεύω για ένα κόκκινο σημάδι γελαστό, ο έρωτας απ' άνθισμα σκαστό, μα η νιώτη είναι χάρισμα των εκλεκτών της οικουμένης σχολής. Σκεπαστά ματάκια της Ιώνης, παλεύω για ένα κόκκινο σημάδι και ασταθώ. ο έρωτας σαν άνθισμα παλτό, μα η τόλμη είναι χάρισμα των εκλεκτών της οικουμένης σχολής. Τρόμαξα. Κατατρόμαξα, Σοφικοκό. Όμως ποτέ δεν σκόνταψα στα πρώτα μου τα βήματα. Εποχές σημαδεμένες από τα ίδια πρόσωπα και για τους ίδιους λόγους πάντα. Και στη σημαδιακή εκείνη εκδήλωση στο θέατρο Αδριάνου της Ρώμης, η Κλένση μετά και τον μελλοντικό σύντροφο της ζωής της, τον Ιταλό συναγωνιστή και συντηρητή της, στην αρχιτεκτονική Άτζελο Σαρατσίνη. Το 1971 και πριν ακόμα πέσει η Χούντα, καταφέρνουν να επιστρέψουν οι δυο τους στην Ελλάδα κατατρεγμένοι πάντα από μια δικτατορία ανελέητη. Κι αν είχε ταξιδέψει η Κλέρι με Βρυτανικό διαβατήριο για να γλιτώσει τη σύλληψη ακόμα και το βέβαιο θάνατο. Κρυφτήκανε μαζί με την αδελφή της Μαρία σε ένα παρατημένο σπιτάκι στα σκοτεινά δάση Σπάρνακας. Στα μαύρα Ιουλία να μπροστάτε. Γιατί ψηφίζουν με σταυρούς. Μόνος του δεν σταυρώνεται πάντοτε ο καρδής. Υποκρίτες και εκδάτες. Ο Άγιο Όρος δεν δεχόμαστε γυναίκες. Και σήμερα η μέρα της Παναγιάς στα σύνορα και αδεγιά. Και τα παιδιά! Τους ξεφύγε ένα παιδί και αδεγιά, και αδεγιά, και αδεγιά. Τους ξεφύγε ένα παιδί και αδεγιά. Άλλη μέρα της Παναγιάς χωρίς κλειδιά και σπίτι. Αυτό κι αν είναι θαύμα, τους ξέφυγε ο αλήτης. Αυτό κι αν είναι κάρμα, χωρίς κλειδιά και σπίτι. Το νου σας στους αλήτες,
Παναγιάς και άντε γεια, και άντε γεια. Το νου σας τους φασίστες, καλημέρα της Παναγιάς. Και κάψε αυτές τις λίστες. Χωρίς κλειδιά, χωρίς κλειδιά, άντε γεια. Τους ξέφυγε ο αλήτης. Το Ιουνίου 1963 και μόλις λίγες μέρες μετά από το θάνατο του Λαμπράκη δημιουργήθηκε ένα νέο κίνημα που μαχόταν για τα ιδανικά της ειρήνης και της δημοκρατίας. Η Δημοκρατική Κίνηση Νέων Γρηγόρης Λαμπράκης με αρχηγό τον Μίκη Θεοδωράκη. Αναφορές και λεπτομερείς εκθέσεις μέχρι και το 1973 για όσους αντιστέκονταν. Ανάμεσα σε αυτούς τους φακελωμένους νέους ήταν και η Κλέρη Πίνιου για την ενεργή συμμετοχή της στο κίνημα Λαμπράκη. Μια περίοδος σκοτεινή που οδήγησε στο πραξικόπημα της 21ης Απριλίου 1967. Πετάξαμε σε ήλιους έλιους, στρογγυλούς και φωτεινούς. Πετάξαμε στο φυτοπό, μαζεύοντας τα σκορπισμένα δίκαια, όπως. Δεν ξεπεζέψαμε ποτέ. Ξέρεις, η σύψη εκείνη η φωνική μιας κούρας γης τετράγωνες και οι μυρωδιές των ανοιχτών τραυμάτων δεν είναι πάντα αρκετά για να σε σταματήσουν ή να σε μηδενίσουν. Και σε μαλακώνουν. Μάλιστα, σε μαλακώνουν. Μεταξύ ουρανού και γης σου και όλα σκάσουν. Όλοι, al diavolo tutti i dittatori. Μα μία σύψη φωνική δεν τελειώνει με κασόνι. Έχει ζώνη. Με στα μανικαιριάσει, μα τι έχει να χάσει ένας αντικειμένος. Γι' αυτό σου λέω σου φυκοπώ. Το νου σου εσύ. Το νου σου. Το νου σου. Στους δικτάτορες. Το νου σου στους δικτάτορες. Μα τι να πεις σε ένα παιδί. Στα μυρωμένα νερά της τάσης σταθήκαμε. Μετρήσαμε τα θύματα μιας τρικυμίας δωρικής. Μετρήσαμε τα νήματα της πιο σύγχρονης πλοκής. Αφού βρεστήκαμε τα ποναμένα χώματα της Γιάρα, πριν έρθει να τους πάρω. Ακούστηκαν ονόματα, βρισιές, παλιοκομούνια και ληστές, χαφιέδες. Σε κάποια σπίτια όμως φοβόλαγαν και φέδες. Κι ύστερα χάθηκες κι εσύ. Ύστερα χάθηκες κι εσύ, δίχως γιατί και επειδή, λεπτροί και δαίμονες μαζί. Λεροί και τέρατα ναζί που εξόριζαν και ζόριζαν κάθε πιστό κομμουνιστή. Κι ας ήταν χριστιανός, πατέρα, ήθελα να με αγαπάς. Ήθελα να με αγαπάς, μα λίγο σε ήξερα. Γιατί? Αέρα, φωνάζαν από τα μνήματα οι νεκροί. Και κάποιοι άνοιξαν. Και Πανάγια παρηγοριάς την είδα, προχωρά γυαλό με μια σπασμένη ασπίδα. Θεά της λύθης και του νου, σύζυγος κοριανού. Να τρέχει πάλι βιαστικά
παράταση θα φέρει επανάσταση. Πανάγια παρηγοριάς την είδα να προχωρά με το καλό και μια χαμένη ελπίδα. Θεά τον πόνο και τον νου, μα Ευαγγέλιο αλλού. Αργά στα σύννεφα πετά απ' το Θεό της τη ζητά. Ανάσταση, παράταση, στου πλούτου την παράσταση, της πείνας η παράταση θα φέρει επανάσταση. Εδώ Πολυτεχνείο. Σε μια πατρίδα σύγχρονη. Η βοήθειά μας ήταν να πάμε εκεί κοντά με το αυτοκίνητο, στη λεωφόρο Αλεξάνδρας. Γιατί ψηφίσουμε, Σταυρός? Για να βοηθήσουμε τους τραυματισμένους φοιτητές που το έσκαγαν, πηγαίνοντας τους στα κοντινότερα νοσοκομεία για περίθαλψη. Σε μια πατρίδα ασύγχρονη. Στα τάρταρα της λύθης τους, τα φωνικά δαιμόνια δοξάζονται αιώνια. Μας σκιάζονται το δάκρυ σου, την αρμήνη την άκρη σου. Τρέμουν το φως του λογισμού σου φυγοκόπου. Στο λέω εγώ, η Νόνα. Τρέμουν στο χείλος του δρόμου. Μην πέσουν πάλι κάτω. Γιατί όλα κόκκινα στις σκόλες στον πάτο. Φωτιά και τηλεόρι το γέλιο του κλάματος. Γεωλιάζουν λύκοι. Μα είναι γιατί οσμίζονται. Τη διψασμένη νίκη. Μια σκοτεινή και φωτεινή. Δυο πόρνη πατρίδα. Τρεις. Δρόμο λιμάνι. Όπως εγώ τους είδα. Φόροι, αναξιαίως φόροι, ταΐζουν με χαμόγελα και πόνους και πάχουλους τους διάλεκτους και αίστους, ψηλοί μαύροι φόροι, πυροφυλακήροι κρίτες, υποκρίτες και εκδάτες του κόσμου οι εφιάλτες. Αντρίες μιας παράταξης με σχέδια ανάκαμψης εξαβαλού και ισοπαντού με λόγια πατριωτικά. Πόνους, πόνους, πόνους κι όλα τα θέλουνε δικά. Του μόχθου οι στρατιώτες, προστάτες του πλούτου οι ολιγάρχες, πάλι συνταγματάρχες, αιμορραγείς, εκλιπάρεις σαν πλαστικό καμπαναλιό, σαν μια λεμπουκούτσι μαλλιό. Λογοδότης αφεντικά, όλα τα θέλουνε δικά. Άσπρα φτερά και ζωφερά και πονηρά χαμογέλα και πονηρά χαμογέλα και πονηρά παραθαλίσσα νοπέλα. Πόνους, πόνους, πόνους παρακάλισσα νοπέλα. Λογοδότης αφεντικά, όλα τα θέλουνε δικά. Λογοδότης αφεντικά, μη μου μιλάς για εκλογές, όλα τα θέλουνε δικά. Μη μου μιλάς για εκλογές, όλα τα θέλουνε δικά. Μη μου μιλάς για εκλογές.
Στα μαύρα Ιουλιανά προστάτες και ανήμερα της Παναγιάς στα σύνορα. Και ανήμερα της Παναγιάς. Στα σύνορα ένα θαύμα και άδεια. Στα σύνορα ένα θαύμα. Μα αυτό δεν ήταν θαύμα. Αυτό δεν ήταν θαύμα. Τους ξέφυγε ένα παιδί. Τους ξέφυγε ένα παιδί χωρίς κλειδιά και σπίτι. Θύμα μικρό και με λαψό. Θύμα μικρό. Θύμα μικρό και με λαψό. Αυτή. Το είπα. Δείτε. Σοφικόκο, γνωρίζουμε καλά και οι δυο πως η ζωή είναι όμορφη μέσα από τα μάτια των παιδιών. Σαν δεν κοιτάζεις χαμηλά, η τύχη σε φροντίζει. Δεν κάνει ό,τι νομίζει. Είναι απλή και ταπεινή. Κοίτα πως κοκκινίζει. Στα άστρα λιφορίζει. Κατηφορίζει γελαστή με δυο πανάρχια κουπιά και ένα τρεχαντήρι από το ακροτήρι του σοφό της ανοιχτής ελπίδας. Έχει κρυστάλλινα φτερά. Έχει ατσάλινα φτερά. Κρατάει γερά. Την είδα. Γιατί έχει ένα σε σκαλιά. Καθένα βλέμμα σκοτεινό να το τρυπάς μέχρι να φτάσεις στο μεδούλι της ζωής. Να μπολιάζεις τα παιδιά σου με εκείνες τις ιδέες και με εκείνες τις αλήθειες που κι εσύ θα έχεις πιστέψει. Δίδαξέ τα να τολμάνε, να δουλεύουνε με πάθος. Της χαράς αυτό το κάτι, οι άχρηστοι το λένε λάθος, μα οι σοφοί το λένε αγάπη. Και όλο αυτό σημαίνει κάτι. Μέτρα τις λάθος κανονιές και μη μετράς τις βελονιές. Να ελπίζεις ένα κόσμο βορικό σοφικοκό. Τα είπαμε αυτά, δεν τα είπαμε. Και εκείνα τα μικρά κουπιά που ακούμπησες στην κούνια σου να τα αγαπάς. Να τα τιμάς, σαλπάροντας με ελπίδα για τα μικρά ή τα μεγάλα θέλω σου. Με τη δική σου βάρκα. Κούνια που τους σκούναγε. Συνταγματάρχες και παιδιά, χαφιέρες και διαβόλοι, που σέρνουν στα ποδάρια τους σαν έκδυνες πετούμενες, αθώα παιδιά, να τσακιστούνε όλοι. Αυτό μου είναι κάποτε. Αυτό μου είναι κάποτε. Η θερμική, η όλη. Η επιστροφή στη δημοκρατία χαιρετίστηκε με δύο μεγάλες πολιτικές νύχτες. Δύο μεγάλες πολιτικές νίκες. Βγάζονται ιδέες τρυφερές που εμπνέουν. Τις εκλογές κέρδισε η κεντροδεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Βγάζονται ιδέες τρυφερές που εμπνέουν τους ποιητές. Ιδρυτής ο Κωνσταντίνος Καραμανλής που επέστρεψε από την εξορία. Βγάζονται ιδέες τρυφερές που εμπνέουν τους ποιητές. Τους βασανισμένους. Δημοψήφισμα και τέλος της Βασιλείας. Ο Παπαδόπουλος εκλέχθηκε πρόεδρος για να θριαμβεύσει η δημοκρατία. Βγάζονται ιδέες τρυφερές με πουλιες και αργυρινούς που δεν λογά ο νους τους. Βγάζονται ιδέες τρυφερές. Και στις 18 Οκτωβρίου 1981 το Πασόκ κερδίζει τις εκλογές με σύνθημα την αλλαγή. Ποια αλλαγή, Σοφικοκό?
Οδός Πειραιώς. Η τύχη δεν είναι τυφλή. Και στην περιοχή του Μοσχάτου. Τα μάτια της Αλφάδο. Η ανέκαθεν δυσκύλια κρατική γραφειοκρατία σε ό,τι αφορά τα όνειρα δεν έδινε το χώρο στο όνειρο μιας παγκόσμιας ιέρειας της τέχνης να προχωρήσει. Εδώ παπάς, εκεί παπάς. Τα μάτια του Αλφάδο. Γι' αυτό και το πολυσυζητημένο σχολείο της Ειρήνης Παπά στον αριθμό 52 της Οδού Πειραιώς, πριν φτάσει να βρει το χώρο του και να υπάρξει, πέρασε από συμπληγάδες. Μα πάλευα και άντεξα με τους νουνούς του Άδη. Κι αν λίγο χώμα να ζητώ δεν είναι για να σκεπαστώ, μα είναι για να έρθουμε η σκάρτη πιο κοντά. Κύριε Υπουργέ, ματίστε την ευχή πια. Την υπογραφή σου παρακαλώ. Μιλάμε για την Ειρήνη Παπά. Από τότε, μια φιλία βαθιά και διαχρονική αναπτύχθηκε μεταξύ των δύο γυναικών. Οι μυστικές εκθέσεις των υπηρεσιών, πλούσιες σε λεπτομέρειες, αναφέρονταν και στην ομιλία που έκανε η Κλέρη στο θέατρο Αδριάνου στη Ρώμη, κατά του πραξικοπήματος εκείνο τον Απρίλιο. Όμως αλίμου το έχει κούτρα του να κατεβάζει ψήρες. Είναι ολίβια. Ανέφεραν επίσης ότι οι Ιταλικές και ελληνικές εφημερίδες δημοσίευαν άρθρα για την πολιτική δράση της Κλέρης στην Ιταλία, κυρίως ως γραμματέας των Ελληνοφοιτητών. Συνέχισα να προχωρώ με εκείνα τα μικρά κουτιά που φύλαξα με ελπίδα κατά την πούνη σου. Κρυφά. Η πτώση της Χούντας ήταν αναπόφευκτη. Είναι ολίβια. Με εσύ τι φταίς. Εσύ από μένα πήρες. Το τελικό πλήγμα στη Χούντα το έδωσαν οι ίδιοι πραξικοπηματίες όταν επιχείρησαν την κατάκτηση της Κύπρου. Γι' αυτό μικρό μου κοκκό να μεγαλώσεις. Στα μούτρα τους να πλώσεις. Σαν μια γαζία επίθεση. Γάζονται και ολογάζονται στη μηχανή του χρόνου. Να έχει στιγμή αξία, μικρέ μου ταραξία. Κρατήσω τις ιδέες και μη μετράς τις βελονιές. Οι πράξεις τους ιδέες. Κρατήσω καλυχνάρια και ψάξους και σημάνιζε τα σύγχρονα τους χνάρια. Τα σύγχρονα τους χνάρια αποχολογούν. Μοσχοβολούν στα σπίτια τους σκεφτέδες. Χαφιέδες. Πες μου, πεινάς. Μην απαντάς. Η επαναπατρισμένη Κλέρη Πίνιου πάλεψε για την τάξη. Πάλεψε για τα δίκαια ενός λαού άδικου. Άδικου με τον εαυτό του. Εργάστηκε ως διευθύντρια της κλιματικής υπηρεσίας του κράτους. Δεν συμβιβάστηκε όμως ποτέ με το κρατικό δημόσιο κατεστημένο. Στην Κλέρη Πίνιου Σαρατσίνη οφείλει η νεότερη Ελλάδα την κτηματική χαρτογράφησή της. Νυφούλα στο ποτάμι και τα κόκκινα μαλλιά της ανεμίζαν, χρωματίζαν το πανέμορφο φεγγάρι. Νυφούλα στο ποτάμι. Σε ένα βύθι στο ποτάμι Μια στον ήλιο θα ξυπλύνει τα πρικιά της αδικίας. μια νυφούλα όλο χάρη πεισμωμένη τσαλακώνει τα μαγάριστα πρικιά της. Τα πρικιά της αδικίας θα ξυπλύνει και όσο χρόνος δεν αφήνει. Το φεγγάρι τη γνωρίζει Μια στον ήλιο. και ο ήλιος τη φωτίζει Στο γελαστό φεγγάρι. Αγαπημένα μου κοκό, εγώ είμαι, η Κλέρη, η κοκκινομάλα γιαγιά σου, γελαστή, η αγαπημένη νόνα. Από μικρή που ήμουν πάντοτε σκαστή, είχα μαλάκια ζόρικα, σγουρά και κατακόκκινα. Δύσκολα χρόνια. Ζόρικα. Και όσοι δεν με γούσταραν,
Με κυνηγάνε ακόμα. Τα τρίπια σύνορα του σαν σύννεφα αιωρούνται και με μια λάμψη αστραπής κινούνται, κινούνται και δονούνται. Τίποτα δεν είναι γραφτό, Σοφικοκό. Στο φως μιας ανταρσίας ρίξε του χάος τη ζαριά και μην αναστενάζεις. Κουκουλοφόροι, ντουντουκοφόροι, ψηφοφόροι, κουστοδίες και κούφιες αερολογίες. Όμως δεν γράφονται με γράμματα ψηλά η ιστορία. Και εδώ η απορία. Γιατί έχει αίμα στα σκαλιά. Τη Κούβα, τη Αργεντινή. Ρωσία, η Αμερική. Ευρώπη, η Ασία. Η λία πάντα των φρικιών. Οι αδύναμες οι τάξεις. Και τα γρανάζια τους, γερά. Δουλεύουν, εντάξει. Δουλεύουν χάρμα οι τροχοί. Γάζουνε ιδέες τρυφερές και αισθήματα στο νότο. Οι αλετεράδες του βορρά τρέμουν τα συναισθήματα και της ψυχής στο μότο. Να πιάσουν όλοι άπατο σε πισωμένο πάτο. Μάτια κενά. Κενά! Μας φέραν και τον ΝΑΤΟ! Και δώσ' του οι βολές! Σπουδαίο πράγμα οι εκλογές. Μην το αρνηθείς και μη μου πεις γιατί ψηφίζουν με σταυρούς και τα λοιπά. Ποτέ μου δεν κατάλαβα. Μόνος του δεν σταυρώνεται πάντοτε ο καθής. Συνθηματολογίες και ανούσια προκάτ. Μα κάτ. Δεν είναι όλα ανώφελα στο πλήρωμα του χρόνου. Γάζουνε ιδέες τρυφερές και βάζε πάντα ακόμα. Γάζουνε ιδέες τρυφερές που εμπνέουν ακόμα. Τους ποιητές. Σαν ένα πεύκο γάζουνε θηλιές στα τρυφερά κλαριά σου. Θηλιές για τους βασανιστές. Για εκείνους τους λαπάδες και μεταξάδες των καιρών. Για εκείνους τους τυπάδες που έτσι αβασάνιστα στερούν το θαύμα της ζωής. Από τα χείλη των παιδιών. Τα κόκκινα. Ξέρετε, δεν είναι όλα ρόδινα. Όμως, στα χνάρια αυτών των τροφαντών θεών, άναψε άμα χρειαστεί ακόμα και λιχνάρια. Αγόρασε φυτίλια και κοίτα να σε χάσουν. Τα κόκκινα φεγγάρια βαριόνται να υπάρχουν απλά για να υπάρχουν ψηλά στον ουρανό. Φωτίζουν τις πέτρες και ανάβουν βραδιά. Μην ξεχαστείς. Προχώρα έτσι. Συν Αθηνά και χείρα εκείνη. Και θα έρθει εκείνη. Θα έρθει Θέμης να σε βρει. Τους βλέπεις. Κάποιοι από αυτούς δεν περπατούν. Μα μπουσουλούν. Εισέρνονται σαν φίδια. Τι κι αν χαμογελούν. Άναψε πέτρες σιγαδιά και κάψους. Να σταματήσει η γύμνα. Κινούνται πάντα αθόρυβα. Να μην τους καταλάβουν. Και ακολουθούν αθόρυβα. Ακόμα και τη σκέψη σου. Γι' αυτό εσύ Σοφικοκό συνέχισε να ράβεις. Ιδέες. Η νόνα πάντα λάτρευε τις αρτομηχανές. Θυμάσαι. Και κάτι ακόμα. Κάτι τελευταίο. Τα φωτισμένα τα μυαλά τα τρέμουνε. Και πάντα τους αζέχνουνε. Και πάντα τους τα μασουλούν. Μια τσίγλα. Σε κάθε κατρακύλα αλλάζουν πάντα δέρμα. Λατρεύουνε το αίμα. Αλλάζουν πάντα πρόσωπα. Μα έχει η ζωή γυρίσματα. Απρόσωπα. Στις προσγονείς του εργαλειό. Κλεψίδρες και χαμόγελο να φέρεις. Συνέχισε να πλέκεις. Έτσι όπως κάναμε κι εμείς. Έτσι όπως κάναμε κι εμείς. Για λέγε. Το αντέχεις. Πολέμα μου τι έχεις. Ιδέες και χαμόγελα να φέρεις. Μην περιμένεις. Τρέξε μακριά και ζήσε. Ζήσε ελεύθερο πουλί κατά το φως του φεγγαριού. Α, σπουδαία όμως και η προβιά του λιονταριού, Ανάποδα να τη φοράς. Φόρα και από την ίσια. Ή φόρα και καμιά φορά στολή λευκή. Γατήσια. Για να μπερδεύονται οι κακοί. Φόρα και κι άλλα δίπλα. Σημάδευε τους στο βυθό. Σαν θύμα. Είσαι αθήτης.
Ζήσε με νου και με καρδιά. Και άντε γεια! Le lune rosse non stanno solo in cielo, ma anche in terra. Sofficocò. Σφυρίζουν αδιάφορα. Μα ανέκαθεν μισούσανε τα άβαθα μαλλιά. Τι πάει να πει μακριά ή κοντά. Τα κόκκινα. Τρέξε μακριά από το κακό. Τρέξε μακριά. Τρέξε κοντά. Al diavolo, tutti i dittatori. Και αν χρειαστεί, έλα να τρέξουμε μαζί στο Ιμαλάια όρη, σε ένα σπιτάκι του χιονιού. Al diavolo tutti i dittatori! Βρέξε στο φως του λιμανιού! Βρέξε στο φως του λιμανιού! Το βλέπεις! Έλα! Την κονταλάλησε! Τρέξε μακριά. Τρέξε κοντά. Κούνια Μπέλα. Κούνια η Μπέλα. Μπέλα, πού είσαι? Μπρος. Την κόκκινη κορδελαλίσε να ανεμίζει μες στη νύχτα. Πάντα μου άρεσε ο χορός στο ρύθμισμα των αστεριών. Αλλά και οι ραπτομηχανές, οι αργαλοί, οι μηχανές και τα γατούνια φυσικά. Μα όλα τα ήθελαν δικά. Μου άρεσαν και οι μυρωδιές, τα χρώματα της άνοιξης, οι φουντωμένες πασχαλιές, τα κοκκίνα σαντάλια, τυχαίο που ήμουν σκαστή. Κλείσε τα μάτια να χαρείς, με βλέπεις, το αριστερό μου βλέφαρο τσουρουκλισμένο, μα πετάλιζει ακόμα. Χορεύω σε άστρα ηλιόλουστα και σε ακροτήρια θόλουσα. Χορεύω, σουφικοκό, χορεύω, με βλέπεις, χορεύω και ανασένω, χορεύω και ανασένω, γιατί έζησα μία ζωή γεμάτη. Γιατί γεννήθηκα σε βάρκα. Κλέρι, τη ζωή μου χάρισες. Για μιας ατέλειωτης θεμής αστροφεγιάς η γελαστή, η αγάπη μου ζυγώνει σαν άστρο ανικόταυτο με λάμψη ανεμελιάς και κάνει το σκασμό Non stanno solo.
Μιας ομορφιάς. Κλαίνω νερό σε ένα στάνο solo. Μιας ομορφιάς που ανώνει. Non stanno solo un cielo. Στις προσμονείς των αργαλιών κλεψίδρες και χαμόγελα νεφέλες. Συνέχισε να μπλέκεις, έτσι όπως κάναμε κι εμείς. Έτσι όπως κάναμε κι εμείς. Γιαγιά, το αντέχεις? Της ανταρσίας χρώματα να σμίγουν με το φως. Al diavolo tutti i dittatori. Η παιδική ματιά σου με στοιχειώνει. Δεν χρειαστεί. Έλα μαζί σου, μαζί. Η νύχτα μοιάζει απόκοσμημα, ο κόσμος πιο σοφός. Στην μαλάη διπλώνει μες στο γέλιο το σκαστό. Βλέπεις το φως του φεγγαριού. Βαρώνει η αγάπη μου. Al diavolo tutti i dittatori. Μιας ομορφιάς που ροβολάει κι απλώνει. Τρέξε μακριά, τρέξε κοντά, τρέξε μακριά, τρέξε κοντά, σου φύγω, τρέξε μακριά, τρέξε κοντά, τρέξε μακριά, τρέξε κοντά. Και εσύ είσαι! Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Μας φιλοξένησε ο αγαπητός δήμαρχος εδώ σε αυτό το ωραίο θέατρο, ο κ. Φέδωρας Πέδος. Ευχαριστούμε τον κύριο Στέλιο Σοφόκλη που ήταν δίπλα μας και με πολύ έτσι ζεστασιά μας υποστήριξε και παρουσιάσαμε εδώ την παράσταση αυτή. Την είχαμε παρουσιάσει στην Αγία Βαρβάρα, στην Αττική, πάλι με, πώς το λένε, πρωτοβουλία Δήμου. Βλέπετε, κάνουμε προσπάθειες να εκφραστούμε, να δηλώσουμε την αγανάκτηση μας, αν θέλετε, μέσα από την τέχνη, γιατί έτσι μας βγαίνει, για όσα συμβαίνουν σε αυτόν τον κόσμο, τα άδικα, τα παράλογα, αλλά κρατάμε την ευαισθησία και την αγωνιστικότητα, τη δύναμη, να αγωνιζόμαστε μάλλον, είναι το πιο σημαντικό. Σας ευχαριστούμε. Λίγη και καλή. Πρέπει να οφείλω να πω και εγώ δύο λόγια. Πρώτα-πρώτα, είμαστε
χαρούμενοι ότι μέσω της φίλης της σχέσης και της ειρήνης ήρθε στην Πάφο για πρώτη φορά στην Κύπρο και στην Πάφο ένα τέτοιο έργο, το οποίο φυσικά ετοιμήσαν όσοι είναι εδώ, λυπηρών ότι εντάξει, είναι ένα θέμα της κοινωνίας μας, η οποία προτιμά οτιδήποτε άλλο παρά έναν ποιοτικό, πολιτιστικό γεγονός με περιεχόμενο. Εμείς χαιρόμαστε στα στέλη γραμμάτων και τεχνών να βοηθούμε πάντοτε σε αυτόν τον τομέα. Πάρα πολύ. Και ήταν μεγάλη μας τιμή το ότι ήσασταν σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.